ομολογώ ότι από του Ιερού Περιβόλου του σεπτού τούτου τεμένους των μουσών εξερχόμενος κατ' επιστήμη βιώσουμε. Ασκών ταύτην δίκη θρησκείας εν πνεύματι και αληθεία. Ούτω χρήσιμον εμαυτόν καταστήσω, προσάβοντας τους δεωμένους της εμείς αρρωγής και εν πάση ανθρώπων κοινωνία, αΐ προς ειρήνη και Χριστότητα ηθών συντελέσουν. Βαίνον εν ευθεία του βίου οδό. Προς την αλήθεια και το δίκαιο να αποβλέπω και των βίων ανυψών εις τύπων αρετής υπό τη σκέψη της σοφίας. Ταύτη την επαγγελία επιτελούν την ύλη συν τη ευλογία των εμών καθηγητών και επιφυλημένων δασκάλων ο Θεός βοηθός με το βίο. Αλλά στη συνέχεια άρχισε να μου αρέσει το τι κάνω, μου άνοιξε η όρεξη, επέλεξα πιο απαιτητικά μαθήματα και μπήκα βαθιά στον κόσμο των μαθηματικών. Και όλα αυτά γιατί η στήριξη που είχα από την πλευρά των καθηγητών ήταν συνεχής και αυτοί δεν με κατήφθηναν σε κάθε προσπάθεια. Τους ευχαριστώ γιατί μου ανέπνευσαν την αγάπη για τα μαθηματικά και με βοήθησαν σε όλη αυτή την πορεία. Και φυσικά θα ήθελα παράλληλα για μένα να αναφερθώ στους συντηρητές μου, μαζί με τους οποίους αναπτύξαμε δυνατές φιλίες και περάσαμε αξιάστατες σύμβουλες. Εύχομαι σε όλα τα παιδιά, σε όλους τους συντηρητές καλή σταδιοδρομία και να πετύχουν σε οτιδήποτε κάνουν και εύχομαι να ξανασυναντηθούμε εδώ πέρα όλοι μαζί. Και θέλουμε να πιστεύουμε ως δάσκαλοι ότι εκφράζει το σύνολο των φοιτητών, αν και οι γνώμες διαφέρουν. Εμείς θέλουμε να πιστεύουμε ότι αυτά που είπες εκφράζουν είτε σήμερα είτε αύριο τη γνώμη όλων. Και επειδή έχεις πάρα πολύ ψηλό βαθμό, εσύ και άλλοι, και έξω γίνεται επιλεκτικά η επιλογή και ίσως τους καλούς τους παίρνουν αμέσως. Αν τυχόν κινηθείς εκτός Ελλάδας, δεν θα ξεχάσεις ποτέ την Ελλάδα. Εντάξει. Χρειαζόμαστε όλοι. Το τμήμα μαθηματικών αποφάσισε να απομείνει αριστείως τους αριστεύσαντες πτυχιούχους του τμήματος. Ταλαπέκο Δημήτρη του Κωνσταντίνου και της Κορνηλίας με βαθμό πτυχίου άριστα. Άριστα, 8 και 65.
Επίσης, το Τμήμα Μαθηματικών αποφάσισε να απονείμει έπαινον στους πτυχιούχους του Τμήματος Κυρίους. Γράψιο Βαρσάμι Αλέξανδρο, του Αναστασίου και της Χρυσού. Γραφό πτυχίου, Μία Καλός, 8 και 28. Σαντζακύρη Παναγιώτα, του Θεόδωρου και της Γεωργίας,